Θέλεις healthy snack, μοναδικό καφέ και προϊόντα που δεν μπορείς να βρεις όπου κι όπου? Καλώς όρισες στο Λέον. Το Λέον είναι το απόλυτο σποτ αν θέλεις να πάρεις γρήγορα τον καφέ σου, αλλά και αν θες να τσιμπήσεις κάτι πιο υγιεινό και φυσικά χειροποίητο. Μια μεγάλη ποικιλία από προϊόντα για να ξεκινήσεις την ημέρα σου με τον καλύτερο τρόπο. Από bowls με γιαουρτί, φρούτα εποχής, γκρανόλα, είτε σε έτοιμους συνδυασμούς που αναγράφουμε τα θρεπτικά συστατικά τους. Μισό λεπτό, θα συνεχίσω εγώ. Στο Λέον δημιουργήσαμε ένα project σε συνεργασία με τον διατροφολόγο Αριστίδη Πατρινό. Ουσιαστικά τι κάναμε? Κάναμε μια διατροφική παρέμβαση όπου επιλέξαμε τις καλύτερες πρώτες ύλες από μικρούς Έλληνες παραγωγούς, οι οποίοι καλλιεργούν ή μεταποιούν τα προϊόντα τους με ενσυνείδητους τρόπους και κάναμε κατάλληλους συνδυασμούς για να καλύψουμε τις ανάγκες κάθε ημέρας αλλά και κάθε ατόμου ξεχωριστά, όπως για παράδειγμα κάποιον που θέλει να πάρει ένα snack στο γραφείο του, κάποιον που θέλει να πάρει ένα μικρό γεύμα, κάποιον που τελειώνει την προπόνησή του και θέλει να κάνει ένα γεύμα αποκατάστασης. Έπειτα δημιουργήσαμε ετικέτες όπου αναγράφουμε αυτά τα συστατικά και έχουμε έτσι ακριβώς τις θερμίδες και τα μακροθρεπτικά συστατικά που περιλαμβάνουν. Θα βρεις ακόμα χειροποίητα, υγιεινά σάντουιτς και μπάρες και φυσικά ο καλύτερος καφές της πόλης. Πας στη δουλειά, βγήκες για βόλτα, τελείωσες το γυμναστήριο. Σε κάθε περίπτωση η επιλογή είναι μία και λέγεται Λέον.